Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Greek Gamer 112 εδώ πέρα και εδώ είμαστε μαζί με τον Ender 38 για να παίξουμε Minecraft. Πώς τα είπαμε? Πώς τα είπες? Quakercraft. Quakercraft. Πώς λέγεται? Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε το βιντεάκι, follow, keep calm and follow me, subscribe, στο Twitch follow άμα θέλετε κάντε. Τα παιχνίδια που θα παίζουμε σε αυτά εδώ τα βιντεάκια είναι τα Age of Empires, FIFA 14, FIFA World, Minecraft, League of Legends και Warface. Ναι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ νάτος ο φίλος μας ο Ender 38. Πες γεια στα παιδιά μωρί. Γεια σας παιδιά, θα το ξεσκίσω τώρα, δεν ξέρετε. Κέρδισε μια φορά και χαίρεται. Ναι, όταν εσύ είχες 7 kill και εγώ έχω 25. Πριν όμως είχα 17 και είχες 15, οπότε μην μιλάς. Δεν πέρασα. Πριν... Άρα εγώ είμαι epic. Και εσύ είσαι noob. Οκ. Θα τα πούμε τώρα μέσα στο παιχνίδι. Γιατί έχεις κούφιο κεφάλι, δεν έχεις τίποτα εδώ μέσα. Εσύ γιατί έχεις άραγε κούφιο κεφάλι? Και σαν άδειο. Οκ, λοιπόν. Περιμένουμε το παιχνίδι να αρχίσει. Πότε θα αρχίσει όμως? Είμαστε ήδη 3 άτομα μες στην αρένα, πως τόσο πολλά. 3 άτομα νομίζω θα έχει να ξεκινήσει. Πριν ήμασταν 10 πόσα. Στην αρχή μας, στο δεύτερο που παίξαμε και κέρδισε, ήμασταν 5 άτομα, στο προηγούμενο ήμασταν 20. Οπα, 4 άτομα αρχίζουμε σε 30. Οκ. Λοιπόν. Τι θες να είμαστε team? Όχι ρε, όχι. Το παιχνίδι μόλις ξεκίνησε. Και τώρα έχουμε και speed. Και κάποιος με σκότωσε από την αρχή. How cool is that? Και εγώ το σκότωσα όμως. Οπ. Και τώρα ξεκινάει η epic battle. Ο άλλος έχει lag. Δεν πάνε να έχει. Έτσι έχω δύο. Από την αρχή. Εσύ έχεις ένα. Όχι. Πήγε. Όχι. Όχι, πήγα και έψα πάνω σε κάποιον μαλάκα. Κρίμα. Έχει 5. Δεν είναι δίκαιο. Σκότωσε το Λοτσάγκα. Σκότωσα. Εγώ σκότωσα έναν. Εγώ το Λοτσάγκα πολεμάω, μόλις τώρα το σκότωσα. Ντου. Σκότωσα δύο μαζί και πέθανα. Και εμένα σκότωσες. Όχι ρε. Στόχιστα. Σε πέτυχα. Πω, λίγο κόλλησα για κάποια στιγμή, οπότε... Ποιος είναι αυτός, ο Λοτσάγκα. Σκότωσα δύο μαζί, φίλε! Πω, είστε όλοι νουμπάδες μπροστά μου. Α, και το Λοτσάγκα πέτυχες, Γεια σου, φίλε, πώς πάτε και πια. Σόφα. Περνάς για ένα. Για ένα ή για δύο? Για ένα. Για δύο. Δεν πέτυχα και δεν έγινε τίποτα. Όχι ρε φούστη. Έκανε ένα άλμα εκεί για να σκοτώσω κάποιον. Δεν το πιστεύω. Θα χάσουμε. Έστε εσύ να κερδίσεις. Όχι ο Λοτσάγκα, δεν είναι δίκαιο να κερδίσει. Ρε, αυτός γιατί δεν μπορώ να το πετύχω. Έλεος. Πήγα να πετύχω το Λοσάντα. Το Λοσάντα. Λοσάντα. Ναι, τον Άγιο Βασίλη πήγε να σκοτώσεις. Αμένω θα Άγιο Βασίλη. Φίλε, έχω 11 kills. Δίνω, δεν βλέπω, είσαι πολύ πίσω. 6 kill, βλέπω. Ναι, 6 kill, βλέπεις. Από εκεί πήγε. Ρε μα κι εγώ είμαι. Δεν ξέρω, γιατί δεν σε σκότωσα. Αλλιώς γιατί να σκοτώσω. 12 kills για μένα, 13 kills για τον The Lost Saga. Αυτόν εδώ που... Γι' αυτό πρέπει να... σκότωσα τον Lost Saga. Που κάποιος πιστεύει ότι θα νικήσει. Όχι ρε. Και μόλις σκότωσα τον φίλο μου. How cool is that? Ο φίλος... Και μόλις σκότωσα κι άλλον. Oh shit. Κάποιος είχε να υπεριάσει εκεί πάνω. Εγώ. Έχει φύγει. Δεν είσαι εσύ. Εσύ με πέτυχες. Δύο πέτυχες. Φίλε, είμαι πρώτος. Μαζί με τον The Lost Saga. Μόλις το σκότωσα. Σκότωσαν και μέσα στους 17 πόντους μαζί με το Saga. Αυτό είναι derby, φίλε μου. Όχι, αυτό είναι derby όμως. Όχι. Πέτυχα.
Άντε να δούμε. Ο Λόσαγκα έχει 19. 20. Σοβαρά. Όχι, δεν πρέπει να. Εγώ είμαι. Ωραία, εντάξει. Ναι, και γιατί με σκότωσες. Εντάξει, δεν πειράζει. Έστω να κερδίσεις εσύ. Γι' αυτό σε σκότωσα, για να κερδίσω εγώ βέβαια. Αλήθεια. Ναι, για να προσπαθήσω τουλάχιστον. Και με σκότωσε κάποιος. Εγώ είμαι αυτός ο κάποιος. Να πας να πηδηχτείς. Κοίτα, έχω 13. Πέτυχα το Λοσάγκα. Κοίτα, έχω 15. Και πηγαίνω χαλαρά. Α, δεν με πέτυχε ο Λοσάγκα. Α, ποιος άλλος είναι. Όχι ρε φίλε, κάποιος με σκότωσε, έχει. Όχι, δεν είναι ο Λοσάγκα. Όχι. Άιντε ρε, πάει ένας. Ο Λοσάγκα θέλει ακόμα έναν. Ο Λοσάγκα έχει καμπέρος πάνω σε ένα σπίτι και κάνει ό,τι θέλει ρε, γι' αυτό. Χες τον νίξα. Όχι! So Όχι close. Λοξάντα, κάτσε. Ντίνο δεν βλέπω, είσαι 5 kills κάτω. Μπα. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε με μένα πάνω. Εδώ είμαστε. Πάμε, συνεχίσουμε. Σε ποιο πάμε. Λοιπόν, πολύ είδατε τη μούρη μου. Πάμε τώρα. Να πάμε στο Forget. Στο Forgotten. Forgotten ρε, πάμε. Forgotten. Ωραία. Και ώσπου να ξεκινήσει το παιχνίδι, κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα γιατί εγώ πρέπει να κάνω κάτι δουλίτσες. Και τώρα αυτή τη στιγμή σταμάτησε το βίντεο. Όχι. Αρχίζουμε ρε. Μόλις αρχίσαμε. Αρχίσαμε. Εμείς τι λες. Αλήθεια. Όχι. Παραμύθι. Ωραία λοιπόν, συνεχίζουμε. Ναι, αρχίσαμε. Πώς αυτό είναι. Και είμαι πίσω. Έτσι κι είναι ο Λοσάγκα μέσα. Τι θα πεις σου. Όχι, κάποιος με σκότωσε. Αυτός ο κάποιος είναι εγώ μάλλον. Λέω. Σέιδαρ, μαλάκα ότι μέσα. Εδώ πέρα σε αυτό το παιχνίδι μόνο που τρέχω. Αλλά και πάλι έχει τρία. Α, εσύ με σκότωσες. Ναι ρε. Δεν το κατάλαβες. Ρε μαλάκα, με τρολάρει κάποιος. Άντε μωρή ψόφα. Όχι. Εγώ ήμουνα ρε. Really. Ναι. Ψόφισες μωρή. Είμαι πρώτος. Ρε, έχεις 5. Το ξέρω, είμαι πρώτος με 5 kill. Γιατί δεν μπορώ να τους πετύχω. Να πάρει. God damn it. Δεν πειράζει, είμαι πρώτος. God damn it. Μαλάκα, πες να... Είσαι πρώτος, μαζί μου. Μαζί με σένα. Εμείς οι δύο θα παλέψουμε για την πρωτιά τότε. If you want some, I'll give it Σε ya. πέρασα. Νομίζεις. Φίλε, τι θα γίνει με εμάς. Είναι. Όχι. Έλα, είμαι στο αγαπημένο μέρος. Πάει μαλάκα. Double kill! Hello, bitches. I died. How cool is that? Και είμαι πρώτος, Μπράβο το φίλο μου. Έτσι. Για να μιλάει ο φίλος μου Ender 38 κάτι συμβαίνει. Δεν πειράζει, το τον ανακαλύψω όμως. Και τότε θα γελάω. Πάμε κάτω. Μήπως παίζει τίποτα εδώ πέρα. Όχι ρε, δεν πρόλαβα. Καλά ρε, πού είσαστε όλοι, εγώ δεν μου βρει κανέναν εδώ και πάρα πολλή ώρα. Πολλούς.
Πώς το διάλογο είναι όλοι. Κι εγώ όλους ψάχνω τους άλλους. Ω, είδα έναν. Του. Αυτός φλάι έχει. Ή απλά έχει μεγαλό. Πάει, σκότωσε έναν, yes. That's so cool. Δεν πέτυχε. Ποιος είναι αυτός? Α, νάτος. Νάτος. Πάτε τον άλλον. Όχι εμένα ρε βλάκα. Εγώ εσένα έφαγα πάντως. Όχι, και με σκότωσε ο άλλος. Λίγο λαγκάρω ρε εσύ, that's why. Όχι. Είσαι τρίτος. Σοβαρά. Ναι. Είσαι πρώτος, μαζί με τον άλλον. Σου πει εμένα με τον δεύτερος. Μάλακα νομίζω σε πέτυχα πρώτος. Όλοι είμαστε εμείς οι τρεις, έχουμε 11 πόντους, σοβαρά. Τι ντέρμπι. Και ελπίζω να είμαι τουλάχιστον στη δεύτερη θέση, δεν θέλω να πω τρίτος. Ψόφα. Έτσι. Γάμω τη μουνή σου. Ψόφα κι εσύ. Γάμω τη μουνή σου. Όλον γάμω τη μουνή τους. Α, βρήκαν. Έτσι. Παίζει. Έτσι. Όχι. Δεν έπαιξε τίποτα εδώ πάνω, οπότε πάμε κάτω. Ωραία, λοιπόν, πού είστε? Όχι! Πρώτος. Όχι ρε μαλα, κάποιος σκορπίδωσε μια ώρα και δεν πρόλαβα να τον πετύχω. Ψόφα μωρή. Α, σας σκότωσαν. Κι εγώ μου σκότωσα κάποιον. Όχι. Τι είναι, εμείς οι δύο είμαστε πρώτοι. Κανόνισε τι θα Και παιχτεί εδώ πέτυχα πέρα. πάντως. Ρε, ισοπαλία είμαστε. Μόνο ένας από εμάς δύο μπορεί να κερδίσει. Το πέτυχα ρε. Όχι, δεν πέτυχες. Α, όχι, δεν ήσουν εσύ. 16-16, Δίνο. Ισοπαλία είμαστε. Σκότωσα κάποιον, σκότωσα τον Wix. Έτσι. Έτσι, 18. Όχι, σοβαρά. Στον αέρα πέτυχα κάποιον. 19-18 χάνω. Άιντε πρώτος. Πάμε, σ' έχω. Είμαι κι εγώ πρώτος όμως. Όχι! Μου το έπεσα. Όχι, ρε, δεν γίνεται να είσαι πρώτος. Άιντε ρε. Όχι. 3 more kills and I'm with the winner. Να σε. Α. Όχι. Μακρινό shoot. Όχι! Σοβαρά! Θέλω 2 kills, πάμε, τα έχω. Έλα. 23! Κανόνισα. Ρε μαλάκα, εγώ σε πέτυχα. Όχι. Έλα. Νίκησα. Γάμο και μου κοντά. Νίκησα. Θες να παίξουμε κι άλλο? Δεν ξέρω, θες. Ναι, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δεν σ' άρεσε, Ναι, ωραίο είναι. Τέλος πάντων, ένα ακόμα τελευταίο game τουλάχιστον για Αν το δεν είπες YouTube. να παίξεις στο σερό. Οκ. Έτσι αυτό. Λοιπόν, Ξέρω. αυτά ήταν από μένα. Είμαι ο Greek Gamer 112. Παίξαμε σήμερα με τον ND38. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας, παιδιά.